Και να μπορείς να πάρεις σε τούτη στιγμή να μας έρθει αυτός ο μεγάλος ο μηχανικός της περιφέρειας, ο κύριος Γεωργιλάς εδώ. Ο κύριος Μελονάς στο τηλέφωνο, πάρτε ένα λεπτό τον κύριο Μελονάς. Μπορείς να πάρεις τον κύριο Γεωργιλά να έρθει εδώ. Ναι. Δεν το σηκώ. Κοιτάξτε, είναι από αυτούς που δεν δουλεύουν για την αργία. Σεβόμαστε την αργία του καθεμιανού, σεβόμαστε εμείς τι θέλουμε από εσάς. Θέλουμε όλο το πρωί η περιφέρεια να πει ένας από τους μεναχείο, το κοκάλα και να του πει μπορούν να περάσουν τα αγιοταχή και έχνουν τα πελωτή και η γέφυρα στο Κυπριακό. Καλοκιά βρε μαλάκι μου, γιατί φοβάσαι. Τώρα ο μηχανικός, τώρα ο μηχανικός. Για περιμένετε αυτό. Δεν θα μου πεις εξηγεί. Πολλά πράγματα κρατήσουμε πολλά. Αλλά λέμε αντρίκες κουβέντες. Αύριο θέλουμε την στιγμή σου να ανοίξει η γέφυρα το πρωί. 9 η ώρα έχουμε ραντεβού. Να έρθεις και εσύ Κώστα μου. Από την πρώτη στιγμή. Ο Τσίπρας καταρχήν είναι εδώ. Ο Τσίπρας σηκώθηκε. Ενώ έβαλε μπροστά και τα φανάρια. Έβαλε τα φανάρια μπροστά, σηκώθηκε έτσι. Όταν ήρθαμε εδώ. Ναι, δουλεύει τα φανάρια. Να συνεννοηθούμε σε μια ενημέρωση από εσάς και μετά να σας πω αυτά που ξέρω κι εγώ. Διαπιστώσαν οι δικοί μας ότι η γέφυρα ήταν ανοιχτή η γέφυρα. Με παίρνουν τηλέφωνο. Λέω παιδιά ποιος άνοιξε τη γέφυρα, δεν ξέρουμε, πολίτες κάτι. Όποιος την άνοιξε. Βρέστε τον εργολάβο, τον βρίσκω τον εργολάβο. Με παίρνει τηλέφωνο ο εργολάβος. Λέω τι έγινε με τη γέφυρα, λέει κάτι και την ανοίξε αυτό το βράδυ. Τα φανάρια λέω πώς δουλεύουν. Τα άνοιξε εγώ από μόνο. Λέω πήρες εσύ την ευθύνη να ανοίξει τα φανάρια από μόνο σου, μπορεί να έχεις πάρει εντολή από τον Περιφερειάρχη, από τον Γεωργιλά που κανένα, ναι, λέει μόνος μου, μην γίνει ατύχημα. Καλά έκαμε. Αν γίνει ένα ατύχημα, του λέω ποιον θα πάνε μέσα. Αφού το έργο είναι σε εξέλιξη, δεν έχει λήξει. Εσένα θα πάνε. Είσαι έτοιμος να πας φυλακή? Όχι, μου λέει. Πήγαινε κλείσει τα φανάρια, αφού πήρες μόνος την ευθύνη και δεν πήρες εντολή από κανέναν, και μόλις πάρεις την εντολή από τον Μιλωνά, άνοιξε τη γέφυρα να δουλέψει. Όπως θέλει ο κόσμος. Και εκεί τελείωσε η κουβέντα. Ξέρεις κάτι γιατί ότι Περιφερειάρχης δεν δίνει την κυκλοφορία? Άμα φτάνουμε να ζητήσω. Σας ακούω, δεν λέω καθόλου να μην γύρω. Είχαμε σήμερα τι είναι, εχθές το πρωί λοιπόν, ήμουνα με τον Τσίπρα στην ομάδα του διοικητή, όχι, την Περιφερειάρχη της Γέφυρας. Πάμε. Και του λέω τι γίνεται με τη γέφυρα. Προχωράει, κάνουμε τίποτα, μου λέει το έργο μου λέει το τελείωσατε, όχι το τελείωσατε, όχι το τελείωσατε. Μέχρι εκεί που είναι να γίνουν εργασίες. Οι εργασίες οι οποίες κρίνει από την πορεία. Να κάνω τι έκανα. Λοιπόν, και τελειώνω και μπορώ να παραδώσω τη γέφυρα σήμερα μου λέει. Περίμενα λοιπόν εγώ τώρα να αυτή η αυριανή που θα έρθει ο Μιλωνάς απόψε να κουβεντιάσουμε τι ακριβώς θα κάνουμε για να δώσουμε στην κυκλοφορία τη γέφυρα. Διακόψτε ένα λεπτό, σε παρακαλώ. Ο εργολάβος έχει πει εδώ και μια εβδομάδα ότι έχει τελειώσει το έργο. Εμένα μου το είπε χθες, Γιάννη μου, εδώ. Μιλάμε εγώ ενημερώνω ό,τι μου λέτε εσείς, σας άκουσα και σας λέω αυτό που ξέρω κι εγώ. Και μου είπε ακριβώς εκείνα που ξέρει και σας λέω εγώ εκείνα που ξέρω τα χθεσινά. Τώρα, εάν εδώ και μια εβδομάδα σας είπε ότι είναι έτοιμος και μπορεί να προχωρήσει, πάμε. Και εγώ αύριο το πρωί περιμένω το Μιλωνά που θα είναι να κουβεντιάσουμε πότε θα δοθεί σε κυκλοφορία η γέφυρα. Αύριο το πρωί ο Μιλωνάς θα πρέπει να βρει πρωί 9 ώρα. Αύριο το πρωί θα κουβεντιάσουμε ρε παιδιά. Ακριβώς με τον Τσίπρα, αφού μου είπε εμένα ότι επειδή τι κουβέντες, συγγνώμη. Με μένα ναι όταν κουβεντιάζετε, εγώ σας λέω εκείνα που ξέρω και εκείνα που εγώ σας λέω εκείνα που θα κάνουμε αύριο το πρωί. Γιατί αύριο το πρωί θα γίνει αυτή η διαδικασία. Και αύριο το πρωί θα σας πω τι θα γίνει. Περίμενε. Εσύ μαζί πάμε το πρωί θα ανοίξει σε 15 μέρες. Μόνο παράδειγμα να φέρνω. Σε μια εβδομάδα. Παράδειγμα να φέρνω. Και εμείς σου λέμε ότι θέλουμε αύριο το πρωί να ανοίξει τη γέφυρα. Πώς θα το πω? Σου λέω ότι αύριο το πρωί οι ενέργειες δικές μου είναι να ανοίξει. Αυτό κάτι πάνω Γιάννη μου. Όταν θα λέω κάτι εγώ, αύριο το πρωί η ενέργεια η δική μου είναι να ανοίξει η γέφυρα αύριο. Κώστα μου συμφωνώ, όχι περίμενε. Λοιπόν δεν σου λέω όμως ότι θα ανοίξει.
καρδί. Πώς θα το κάνει.